Μύθος ή αλήθεια? Κοσμήματα και θάλασσα. Οι πέρλες καταστρέφονται από το νερό. Λάθος. Οι πέρλες μπορούν να καταστραφούν από διαβρωτικά υλικά, αλλά όχι από το νερό. Οι πέρλες δημιουργούνται στο νερό και το φυσικό περιβάλλον τους είναι το νερό. Άρα δεν μπορούν να καταστραφούν εάν μπουν στη θάλασσα. Τώρα, εάν μπουν στην πισίνα που περιέχει χλώριο και άλλα χημικά, τότε είναι πρόβλημα. Πρέπει αμέσως μετά την πισίνα να το ξεπλένουμε με γλυκό νερό. Μύθος. Το ασίμι καταστρέφεται από τη θάλασσα. Ψέμα. Το ασίμι δεν καταστρέφεται από μόνο του από τη θάλασσα. Το θαλασσινό νερό, ωστόσο, από μόνο του δεν προκαλεί οξύδωση. Απλά όταν τελειώσεις από το μπάνιο σου, ξεπλυνέτα με γλυκό νερό. Μύθος. Ο χρυσός σε χαμηλότερα καράτια διαβρώνεται από τη θάλασσα. Λάθος. Ο χρυσός είναι ευγενές μέταλλο, το οποίο δεν επηρεάζεται από τις καιρικές συνθήκες, δεν θα αλλάξει το χρώμα του, ούτε θα διαβρωθεί εάν κάνεις μια βουτιά. Όπως είπαμε και πριν, το ξεπλένεις και δεν έχεις κανένα απολύτως πρόβλημα. Μύθος. Το αλάτι μπορεί να διαβρώσει από μόνο του τα μέταλλα. Λάθος, όπως είπαμε και πριν, αρκεί να μην το αφήσεις να στεγνώσει και να αρχίσεις να το τρίβεις μανιωδώς ενώ έχει τα άλατα επάνω. Πρόσεχε τα κοσμήματά σου, πλένε τα στη βρύση κάθε φορά που τελειώνεις από τη βουτιά σου και τα κοσμήματά σου θα είναι στην πένα. Κάνε μας ένα follow για να μαθαίνεις περισσότερα μυστικά σχετικά με τα κοσμήματά σου. Κόσμημα Αναστασιάδης, Παναγίτσα Λδάρη 5, Νεάπολη.